Να είστε καλά. Οι εξελίξεις σαν τεκτονικές πλάκες που μετακινούνται συνεχώς. Για να μεταφερθούμε στη Θεσσαλονίκη εμείς τώρα, να συναντήσουμε και πάλι την Ελένη Ιατρού και φοιτητές μαζί με τον καθηγητή τους από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, το οποίο γιορτάζει και κλείνει τα 90 του χρόνια, Ελένη, με ένα πάρα πολύ ωραίο project. Παρακολουθούμε εμείς κάποια πλάνα γύρω από ιδιαίτερα κτίρια της πόλης, ιδιαίτερα μέσα από τα μάτια των ανθρώπων που δούλεψαν για αυτό το project. Αρχιτεκτονική και πόλη, Άννα, αρχιτεκτονική και Θεσσαλονίκη και όλα αυτά μέσα από τον κινηματογραφικό φακό και πιο συγκεκριμένα μέσα από το ντοκιμαντέρ. Οι φοιτητές αρχιτεκτονικής που είναι μαζί μας, αλλά και οι καθηγητές και ο κύριος Νίκος Καλογύρου που είναι ο πρόεδρος της Αρχιτεκτονικής Σχολής μπορεί να μας πει για αυτή την δράση περισσότερα. Ναι, εμείς έχουμε... Καλησπέρα σας. Έχουμε οργανώσει μια μεγάλη έκθεση για τα 90 χρόνια του Πανεπιστημίου, στο πλαίσιο της οποίας κάνουμε διάφορες εκδηλώσεις. Το τμήμα Αρχιτεκτόνων, πιστεύοντας ότι η αρχιτεκτονική δραστηριότητα πρέπει να είναι μια διευρυμένη και χρήσιμη για όλη την πόλη παρουσίαση, έχει οργανώσει τα τελευταία χρόνια ένα μάθημα ντοκιμαντέρ. Με τον Σταύρο τον Αλιφραγκή, έναν πολύ καλό νέο συνάδελφο που το οργανώνει. 9 λοιπόν διαλεγμένα ντοκιμαντέρ που αφορούν την πόλη της Θεσσαλονίκης παρουσιάστηκαν στην έκθεση αυτή σε μια εκδήλωση που δίνει 9 διαφορετικές ματιές σε κτίρια και όχι μόνο της πόλης. Μάλιστα. Νομίζω ότι ο σχεδιασμός του χώρου πιάνει πάρα πολλές διαστάσεις. Μεταξύ αυτών η κινούμενη εικόνα είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για την αρχιτέκτονα. Βέβαια. Και μπορεί να μας πει βέβαια και η Μαριάννα Καπράρα. Ναι, βλέπουμε εμείς εντωμεταξύ, να δούμε λίγο ακόμα, γιατί είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο το ντοκιμαντέρ που έχουν φτιάξει οι φοιτητές. Και θα ήθελα να μας πει, Ελένη μου, η Μαριάννα Καπράρα, λίγο με ποιο κριτήριο επέλεξαν τα εν λόγω κτίρια της πόλης. Η αλήθεια είναι ότι εμείς επιλέξαμε τη Στοά Μοδιάνο. Βασικά να πούμε ότι ήταν ένα ομαδικό project. Ένα project το οποίο πίσω από μένα ήταν πίσω. Αυτή τη στιγμή απλώς μιλάω εγώ. Ήμασταν άλλα 4 άτομα. Η Ρόδερ Μιτζάκη, ο Γιώργος Πακαλίδης, ο Σπύρος ο Νικολόπουλος και η Μαριαλένη Τογιοπούλου. Αποφασίσαμε να επιλέξουμε τη Στοά Μοδιάνο. Θέλαμε να ασχοληθούμε πάρα πολύ με το θέμα της συγκεκριμένης Στοάς. Ένα κτίριο επίσημης αρχιτεκτονικής της Θεσσαλονίκης του 1925. Και θέλαμε βασικά να δείξουμε την κατάσταση που επικρατούσε την περίοδο τουλάχιστον του Ιανουαρίου-Φεβρουαρίου, γιατί πρόκειται για μια καταγραφή της ζωής μέσα στη Στοά. Να δείξουμε τα ίχνη της εγκατάλειψης, τα κλειστά ρολά, αλλά και από την άλλη όλους τους ανθρώπους οι οποίοι με την παρουσία τους εργάζονται, αλλά και προφανώς κάποιοι τη χρησιμοποιούν ακόμα και ως πέρασμα, εκτός από τις αγορές τους, και τη ζωντανεύουν. Και εγώ. Είναι νομίζω από τα πιο όμορφα σημεία της πόλης. Είναι ένα σημείο ορόσημο ούτως ή άλλως, αλλά είναι πραγματικό διαμάντι μέσα στο πλαίσιο που περιγράψατε, με τα κατεβασμένα ρολά, με την εγκατάλειψη, αλλά με αυτούς τους ανθρώπους που εργάζονται εκεί και πραγματικά ζωντανεύουν και δίνουν όλη τους την ψυχή, ζωντανεύουν διπλά τη συγκεκριμένη αγορά. Πόσο καιρό περίπου εργαστήκατε για αυτό το project? Εργαστήκαμε, η αλήθεια είναι πρώτη φορά πήγαμε αρχές Ιανουαρίου και τελείωσε το project αρχές Φεβρουαρίου. Δηλαδή Φεβρουάριο έπρεπε να το παραδώσουμε στα πλαίσια και της εξεταστικής. Οπότε ήταν περίπου 5 μέρες γυρίσματα μέσα στη Στοά, προκειμένου να δούμε από το πρωί μέχρι το βράδυ το πώς κινείται αυτή και να καταγράψουμε ό,τι μπορούσε να τουλάχιστον να πλαισιωθεί από τον κινηματογραφικό φακό. Όποιος θέλει μπορεί να το παρακολουθήσει κάπου στο διαδίκτυο. Υπάρχει ανεβασμένο το συγκεκριμένο βίντεο? Το συγκεκριμένο βίντεο της Στοάς Μοδιάνο υπάρχει με το όνομα Trace στο YouTube. Αν πατήσει κάποιος Trace και δίπλα Μοδιάνο θα μπορέσει να το βρει στο πρώτο αποτέλεσμα. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχει μια σκέψη μήπως ανέβουν όλα τα ντοκιμαντέρ του μαθήματος. Αυτό θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Του YouTube. Πάρα πολύ ωραίο θα είναι αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραία η δουλειά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σύνδεση. Ευχαριστώ πολύ και την Ελένη Ιατρού. Πάμε να κάνουμε το τελευταίο μας διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.